έγινα κληρικός εδώ στην Αγία Σοφία, στην Αχυροποίητο, και μετά ξεκίνησα για τις Ινδίες, όπου είχαμε μεγάλες περιπέτειες, αναγκαστήκαμε όλοι να φύγουμε από τις Ινδίες. Με πήρε κοντά του ο Πατριάρχης Πέτρος που σκοτώθηκε με το ελικόπτερο και σε 2 χρόνια, πριν από 11 χρόνια, σε ηλικία 37 ετών, με έκανε Μητροπολίτη Καμερούν, έμεινα 2 χρόνια στο Καμερούν και μετά το θάνατο του Πατριάρχη μας, ο νέος Πατριάρχης μας, ο Θεόδωρος, είναι εκεί στη φωτογραφία που βλέπετε δίπλα στο πατέρα Χρυσόστομο Βασαραντόπουλο. Ο νέος Πατριάρχης μας, ο Θεόδωρος, θέλησε να κάνει κάτι στην Τανζανία που μέχρι τότε δεν υπήρχε ιεραποστολή, στην Ειρηνούπολη, στον Ντάρε Σαλάμ και στην Ανατολική Τανζανία. Έτσι ιδρύθηκε η Ιερά Μητρόπολης Ειρηνουπόλεως. Επανειδρύθη διότι ο τελευταίος Μητροπολίτης Ειρηνουπόλεως ήταν ο Πατριάρχης Νικόλαος. Και μετά από τότε δεν υπήρξε άλλος. Επανειδρύθη η Μητρόπολης Ειρηνουπόλεως με τα 7 8 της Τανζανίας και τις Σεϊχέλες νήσους. Όταν έφτασα στην Τανζανία βρήκα μία ιεραποστολική εκκλησία και 300 Ορθοδόξους, πιστούς Αφρικανούς, μαύρους. Με τη χάρη του Θεού 8 χρόνια μετά κτίσαμε άλλες 30 εκκλησίες και βαφτίσαμε 50.000. Οι 300 γίναν 50.300. Με τη χάρη του Θεού και τη δική σας προσευχή και τη δική σας αγάπη και συμπαράσταση, και σας ευχαριστούμε. Πολλές από τις 30 εκκλησίες που χτίστηκαν είναι δωρεές της αδελφότητος ευσεβών αδελφών μας εδώ από τη Θεσσαλονίκη, κληρικών και λαϊκών, που χρόνια με αγαπούν και με εμπιστεύονται. Κτίσαμε και 9 κλινικές για τα παιδιά τα άρρωστα. Τώρα περιμένουμε και έναν γιατρό από τη Θεσσαλονίκη που κατεβαίνει εθελοντής κάτω. Έχουμε κάνει και 7 σχολεία όπου φοιτούν 11.500 παιδιά και από αυτά τα 8.600 ήδη βαφτίστηκαν. Έχουμε ανοίξει πηγάδια και γεωτρήσεις, 61 τον αριθμό, περίπου 500.000 άνθρωποι έχουν πρόσβαση σε καθαρό νερό. Δηλαδή υδροδοτήσαμε σε 8 χρόνια ολόκληρη την Κρήτη. Μεγάλο έργο με τη χάρη του Θεού. Κάναμε περισσότερες από 40 χειροτονίες. Οι περισσότεροι βέβαια είναι Αφρικανοί ιερείς, αλλά και Έλληνες και Σέρβοι και Εγγλέζοι. Έχουμε 2 ορφανοτροφία και έχουμε 41 ορφανά του AIDS, τα οποία τα έχουμε μέσα σε boarding school, σε σόκλιστα. Έχουμε 380 μητέρες φορείς του AIDS ορθόδοξες, τις οποίες κάθε μήνα δίδουμε ένα βοήθημα για να μην πεθάνουν και μείνουν τα παιδιά τους ορφανά. Είναι πάρα πολλά τα έργα. Με τη βοήθεια του Θεού, στα 8 χρόνια κάναμε 160 οικοδομικά έργα. Έχουμε μεταφράσει τη Θεία Λειτουργία στα Σουαχίλι και στα Κρεόλ, σε 2 διαφορετικές γλώσσες. Έχουμε τυπώσει την Καινή Διαθήκη με δωρεά της αδελφότητος σε 5.000-10.000 αντίγραφα και μοιράζουμε σε κάθε ορθόδοξη οικογένεια μία Καινή Διαθήκη. Και τη Θεία Λειτουργία μας την τύπωσε η αδελφότητα εδώ και δίδουμε και τη Θεία Λειτουργία. Έχουμε τυπώσει ένα ιεραποστολικό φυλάδιο σε 60.000 αντίτυπα το τι είναι η Ορθοδοξία. Έτσι λοιπόν με τη χάρη του Θεού 50.000 βαπτίσαμε και θα πει κανείς μας σεβασμιότατε πώς αυτές οι 50.000 γίνανε χριστιανοί, πώς καταφέρατε και βαπτίσατε 8.000 μουσουλμάνους, πώς καταφέρατε και βαπτίσατε 3 τσίφ μουσουλμάνους που σημαίνει τσίφ είναι πρίγκιπας. Πώς καταφέρατε και τους βαπτίσατε? Με τη χάρη του Θεού και την αγάπη. Κάποτε ο κύριος Καραμπατάκης μου λέει σεβασμιότατε αυτό το παιδί, αν δεν το βοηθήσουμε θα πεθάνει. Λέω κύριε καθηγητά μου θα το πάμε στην πόλη Ειρίγκα, στο πλησιέστερο νοσοκομείο και θα το σώσουμε με τη βοήθεια του Θεού. Γυρώσαμε όλα τα νοσήλια, σώθηκε το παιδάκι. Μετά από λίγους μήνες όταν ξαναγύρισα, γιατί η Ιεραποστολή είναι 700 χιλιόμετρα μακριά από την πρωτεύουσα. Όταν ξαναγύρισα, ήρθαν οι γονείς του και λέει σεβασμιότατε το παιδί μας, εσείς το σώσατε από το θάνατο, σε εσάς ανήκει, θα το βαπτίσετε ορθόδοξο. Τους λέω όχι, η Ορθόδοξη Εκκλησία δεν διχάζει τις οικογένειες, τις ενώνει, δεν τις διαιρεί. Ή θα βαπτιστείτε όλοι ή κανένας. Το αποτέλεσμα όλη η οικογένεια 80 άτομα μετά από 6 μήνες βαπτιστήκαν Ορθόδοξοι. Κάπως έτσι κάθε περιοδία μας, κάθε βάπτισμα, κάθε μια νέα ενορία, κάθε μια νέα κοινότητα είναι ένα θαύμα από το Θεό. Ένα θαύμα της αγάπης του Θεού. Ένα θαύμα της αγάπης της Ορθοδόξου Εκκλησίας.
ένα θαύμα της δικής σας αγάπης. Γιατί η δική σας αγάπη είναι που φτάνει εκεί κάτω στα πέρατα της γης, το δικό σας ειστέρημα, η δική σας προσευχή, τα δικά σας γόνατα. Δεν θα ξεχάσω τον κύριο Παπαδημητρακόπουλο που έλεγε «Προσευχή δια των γονάτων». Προσευχή δια των γονάτων. Αυτό μας έμεινε από τον μακαριστό τον γιατρό. Γι' αυτό και μόλις είδα τη φωτογραφία του εδώ έκανα το σταυρό μου όπως είδατε. Διότι αυτός πρεσβεύει για μας τους Ιεραποστόλους εκεί πάνω. Και για όλους εσάς που συνεχίζετε το έργο του γιατρού. Ο θρησκευτικός φανατισμός είναι μεγάλη και επικίνδυνη αρρώστια. Δεν υπάρχουν ούτε παπικοί, ούτε προτεστάντες, ούτε μουσουλμάνοι, ούτε Εβραίοι. Για μας τους Ιεραποστόλους υπάρχουν άνθρωποι. Υπάρχουν εικόνες Θεού. Καμιά φορά με ρωτούνε και λέω είμαι τόσο ευχαριστημένος γιατί δεν με ενδιαφέρει εμένα να γίνω παπάς, αλήθεια σας το λέω. Δηλαδή μοναχός και πολύ μου ήτανε. Δηλαδή δεν θεωρούσα, αλλά το όνειρό μου πάντοτε ήταν να ανακατεύω το γάλα και να ταΐζω τα πεινασμένα παιδιά. Γι' αυτό ξέρετε τώρα έχει 21 χρόνια, έχουν περάσει χιλιάδες παιδιά από τα χέρια μου. Στην Καλκούτα, στη Βομβάη, Λεπρί, στο Καμερούν, στην Τανζανία, στην Ανατολική, στη Δυτική Αφρική, στη Βόρεια Αφρική, στις Ινδίες, στην Ταϊλάνδη, στη Σιγκαπούρη, όπου μας έστειλε ο Θεός, στις Φιλιππίνες με τα παιδιά εκεί στη Μανίλα, όπου μας έστειλε ο Θεός κάναμε ό,τι μπορούσαμε. Γι' αυτό ξέρετε καμιά φορά τι λέω και το λέω δηλαδή και ακόμη είναι τόσο πληρωμένη η καρδιά μου που και σήμερα να πεθάνω δεν με νοιάζει καθόλου. Τόσο πολύ. Είναι πληρωμένη η καρδιά μου και δοξάζω το Θεό και σας ευχαριστώ όλους εσάς μέσα από την καρδιά μου διότι 21 τώρα χρόνια είστε δίπλα μου, πορεύεστε κοντά μου, στην αρχή σαν Θεμιστοκλή, μετά Δημήτριο και στη συνέχεια σαν Μητροπολίτη Δημήτριο. Εγώ το λέω και το ξαναλέω και στην Καλκούτα όταν ήμασταν, τα παιδιά που ερχόταν στη μητέρα Τερέζα και βγάζαν τα σκουλίκια από τις πληγές των λεπρών, δεν ήταν παιδιά καθώς πρέπει με γραβατούλες και με αυτά, ήταν με σκουλαρίκια στη μύτη, με σκουλαρίκια στα αυτιά, αγόρια και κορίτσια που σκύβανε πάνω στους λεπρούς και βγάζαν τα σκουλίκια από τις πληγές. Δηλαδή μην ψάχνουμε να βρούμε το θησαυρό σε εξωτερικά χαρακτηριστικά και γνωρίσματα. Βέβαια καμιά φορά το πρόσωπο είναι ο καθρέφτης της ψυχής, το λένε, το ξέρουμε αυτό, εξωτερικεύεται η γαλήνη. Αλλά και άνθρωποι απλοί, άνθρωποι μοντέρνοι, άνθρωποι νέοι, άνθρωποι μεγάλοι, άνθρωποι του μόχθου, του καμάτου, της επιστήμης μπορούν να προσφέρουν στην Ιεραποστολή. Όλους σας περιμένουμε κάτω.